ενιώθη μες στη φτώχεια. Να σας πω για τη ζωή του Παύλου του Λιασίδη, του λαϊκού μας ποιητή της Λύσης στο Στολίδι. Στη Λύση γεννήθηκε, νιώθη μες στη φτώχεια και μες στη στράτα της ζωής ένα σωρόν αντρόσια. Σε σπίτι πληθαρόχτιστο κι στιασιά με χώμα και στερημένος του ψουμιού, της μυρωδιάς του χαλουμιού και της ελιάς ακόμα. Το πικιστής που τους καλούς, μεν τον παρεξηγήσεις, τη σκάλα και την άλλασε με ένα γουμάν της λύσης. Είσεν τες ρίζες του βαθιά, στις λύσεις στα χωράφια, μα βρέθηκε στην προσφυγιά σε στράτες με τα αγκάθια κι αντί κρεβάτιν που πέφτεν οι πάλες με τα κλάθια. Τσιλούν τα χρόνια πρόσφυγας, γερνά και πεθανίσκει και το κορμίν του χάνεται κι ποίησης μηνίσκει. Λοιόν ποίηματα έγραψε σε βιβλία κι έχουντα κι απαγγέλλουντα σήμερα στα σχολεία. Εν η αγάπη νικητής που θέατρον επέχτη, που ούλα το καλύτερο του Παύλου και βραβεύτη. Έτσι ανθρώπους πρέπει τους να έχουν συναντριάντα, ναν το κορμίν τους πέτρενον αθάνατοι για πάντα.